σας. Καλό μεσημέρι. Για ακόμα μια φορά δικαιώνομαι. Ίσως ο μοναδικός Έλληνας YouTuber ο οποίος έχει μεγάλο κοινό στο κανάλι του, ο οποίος μιλάει ανοιχτά εδώ και πάρα πολύ καιρό για γενοκτονία στη Λωρίδα της Γάζας, εις βάρος των Παλαιστίνων. Και πάμε λίγο να διαβάσουμε ένα άρθρο από το Λίφο, το οποίο επιβεβαιώνει φυσικά για ακόμα μια φορά τις θέσεις της θετικής ντοπαμίνης, το μόνο δίκαιο κανάλι που υπάρχει στην Ελλάδα, καθώς όλα τα υπόλοιπα, ας μην γελιόμαστε, έχουν ξεπουληθεί στο σύστημα. Για ακούστε λίγο προσεκτικά, το Ισραήλ διαπράττει γενοκτονία στη Γάζα. Ενώ πριν από λίγο καιρό δεν μπορούσες καν να μιλήσεις. Έτσι, για όλα αυτά, ακούστε λίγο τώρα τι γίνεται εδώ πέρα. Η Κομισιόν παίρνει αποστάσεις όμως από τη δήλωση της Ριμπέρα. Σας λέει κάτι αυτό? Πολύ ωραία. Μας θυμίζει τις δηλώσεις που έκανα πριν από λίγες ημέρες, ότι ενώ τη Ρωσία την τιμωρήσανε οικονομικά, πολιτικά, αθλητικά, πολιτισμικά, την έχουν αποβάλει από όλους τους ευρωπαϊκούς και παγκόσμιους σχεδόν οργανισμούς δυτικούς, έτσι, και την έχουν αφήσει να παίζει μπάλα μόνο στις ασιατικές και προφανώς και τις αφρικανικές αγορές, εν τούτης βλέπουμε ότι το Ισραήλ δεν το έχουν τιμωρήσει, δεν του συμπεριφέρονται με τον ίδιο τρόπο. Πολύ ωραία, ωραία. Κάντε like και κοινοποιήστε. Και το αφήνουν να αλωνίζει. Γιατί τι λέει εδώ πέρα? Η Κομισιόν παίρνει αποστάσεις από την δήλωση της Ριμπέρα, μια Ισπανίδα πολιτικός. Για να δούμε όμως τι συμβαίνει. Ακούστε. Η Τερέζα Ριβέρα, διαβάζω από το κινητό, κατηγόρησε για πρώτη φορά δημόσια το Ισραήλ ότι διαπράττει γενοκτονία, λες και δεν το ξέρουμε εδώ και κάτι μήνες, στη Γάζα, προκαλώντας αντιδράσεις από το Τελαβίβ και αποστασιοποίηση από την Ευρωπαϊκή Σιωνιστική Ένωση. Η Τερέζα Ριμπέρα, η οποία είναι αντιπρόεδρος, παρακαλώ, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, άναψε πολιτικές φωτιές και καλά έκανε με μια ιστορική δήλωση. Για πρώτη φορά κατηγόρησε δημόσια το Ισραήλ ότι διαπράττει γενοκτονία στη Γάζα, μιλώντας σε πανεπιστήμιο της Γαλλίας, και μπράβο της, υπογράμμισε ότι η γενοκτονία στη Γάζα αποκαλύπτει την αποτυχία της Ευρώπης να μιλήσει με μία φωνή, καλώντας σε άμεση δράση. Και φυσικά αυτό είναι κάτι το οποίο το έχω πει εδώ και πάρα πολύ καιρό, ότι δυστυχώς για λόγους που μας είναι γνωστοί, η Ευρωπαϊκή Ένωση κάνει τους Κινέζους και τα στραβά μάτια στο Ισραήλ. Η τοποθέτηση της Ισπανίδας σοσιαλίστριας, διαβάζω από το Λίφο, προκάλεσε έντονες αντιδράσεις, λέει. Άκου εδώ. Έντονες αντιδράσεις, κλαψομούνιδες. Η Ισραηλινή κυβέρνηση την κατηγόρησε ότι λειτουργεί ως φωνή της Χαμάς. Ποιος είναι ο τρομοκράτης, η Χαμάς ή οι άλλοι? Ότι λειτουργεί λοιπόν ως φωνή της Χαμάς, ενώ η ίδια η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έσπευσε να αποστασιοποιηθεί, διευκρινίζοντας ότι δεν υπάρχει κοινή θέση για το θέμα. Εγώ θα διαφωνήσω, καθώς το 80 με 90% των λαών της Ευρώπης πιστεύει ότι το Ισραήλ φταίει και ότι το Ισραήλ διαπράττει γενοκτονία, άσχετα το τι λένε τα τσόντο-υποκείμενα. Η Κομισιόν σε δύσκολη θέση, λέει. Σε συνέντευξη τύπου στις Βρυξέλλες, εκπρόσωποι της Επιτροπής τόνισαν ότι μόνο τα διεθνή ή εθνικά δικαστήρια έχουν την αρμοδιότητα να κρίνουν αν έχουν διαπραχθεί εγκλήματα γενοκτονίας. Σόπα! Εμείς δεν είμαστε έξυπνοι, εμείς δεν έχουμε μυαλό, εμείς δεν βλέπουμε τα παιδιά που λιμοκτονούν στη Γάζα, είμαστε καθυστερημένοι και είμαστε και τυφλοί και μπορούν μόνο τα διεθνή δικαστήρια. Και φυσικά καταλαβαίνετε ότι υπάρχει σιωνισμός από τι? Ξέρετε από τι? Πρώτον, από το γεγονός ότι έχουν μπανάρει το κανάλι μου και δεν αφήνουν αυτές οι πληροφορίες να βγουν στον αέρα, και φυσικά δεύτερον από το γεγονός ότι είμαι ένα κανάλι με 55.000 λαό, παύλα κόσμο, συνδρομητές, και αυτή τη στιγμή δυστυχώς μπορούν να με παρακολουθήσουν μόνο οι 17, καθώς ο αλγόριθμος, ο τσόντο αλγόριθμος, ο πούστο αλγόριθμος επιμένει πεισματικά να δουλεύει και να εργάζεται υπέρ του Ισραήλ. Γι' αυτό λοιπόν εσείς έχετε καθήκον ηθικό να κάνετε like και να κοινοποιήσετε αυτήν την εκπομπή για να την ακούσουν περισσότεροι άνθρωποι. Αν δεν το κάνετε, είσαστε και εσείς όλοι ένας προς ένας υπέρ του Ισραήλ και βοηθάτε έτσι να διονυστεί η κατάσταση. Αυτό να το ξέρετε. Η εκπρόσωπος, λέει, Πάολα Πίνιο, υπογράμμισε, δεν είναι θέμα αποφασίζει η Επιτροπή, αλλά τα δικαστήρια. Μπλα. Εντάξει. Επιστημονική βόμβα. Ακούστε και αυτό. Ο Οργανισμός Γενοκτονολόγων κατηγορεί το Ισραήλ. Είναι μια είδηση την οποία θέλω εδώ και πάρα πολλή ώρα να σας την διαβάσω, καθώς νομίζω ότι αυτό είναι το σημαντικότερο που επιβεβαιώνει για ακόμα μία φορά τα λεγόμενα της Ισπανίδας πολιτικού. Ακούστε. Τα σχόλια της Ριμπέρα, διαβάζω, ήρθαν λίγες ημέρες αφότου η Διεθνής Ένωση Μελετητών Γενοκτονίας
με 500 μέλη παρακαλώ παγκοσμίως, αυτοί δεν είναι επιστήμονες? Είναι. Ανακοίνωσε ότι οι ενέργειες του Ισραήλ στην Γάζα πληρούν το νομικό ορισμό της γενοκτονίας και κάποιοι συνεχίζουν και χαϊδεύουν τα βρώμικα αυτιά αυτής της ψευδοχώρας στη Μέση Ανατολή. Σύμφωνα με το ψήφισμά της, το Ισραήλ ευθύνεται για αδιάκριτες και σκόπιμες επιθέσεις σε αμάχους και υποδομές. Παιδιά, είναι πλέον πασιφανέστατα τα πράγματα, δηλαδή αν είναι δυνατόν κάποιος πρέπει να σταματήσει με κάποιον τρόπο αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω ποιος. Κάποιος, ο Θεός, δεν ξέρω. Ενώ καλείται να σταματήσει άμεσα πράξεις που συνιστούν γενοκτονία, μιλάω σαν Πόντιος, εγκλήματα πολέμου και εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Δεν είμαστε χαζοί. Βλέπουμε TikTok, βλέπουμε τις εικόνες, βλέπουμε τα βίντεο, βλέπουμε τα μωρά, βλέπουμε τις μάνες, βλέπουμε τους γέρους, βλέπουμε τους νέους. Δεν είμαστε τυφλοί, δεν είμαστε χαζοί, δεν φημωνόμαστε ακόμα κι αν ο πουστοαλγόριθμος συνεχίζει και μας έχει σε καθεστώς μπαν εδώ και περίπου 1,5 χρόνο. Δεν με νοιάζει, δεν έχει σημασία. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι με ακούνε μερικές εκατοντάδες και μερικές χιλιάδες άνθρωποι και από εκεί και πέρα, αν πρέπει να πληρώσει το κανάλι μου με λιγότερες προβολές αλλά να λέω την αλήθεια, στα αρχίδια μου καλά κάνω. Το Ισραήλ απέρριψε τις κατηγορίες χαρακτηρίζοντας το ψήφισμα ντροπή για το νομικό επάγγελμα. Για μένα ντροπή είναι μόνο και μόνο το γεγονός ότι υφίσταται όπως υφίσταται αυτή η κατάσταση στη Μέση Ανατολή. Αυτό για μένα ντροπή. Ο ορισμός της γενοκτονίας και η πραγματικότητα λέει στην Γάζα. Και παρακάτω φυσικά μας αναφέρει εδώ πέρα, μπλα μπλα μπλα, συνθήκες για τα ολοκαυτώματα και το καθεξής και μαλακίες τούμπανα. Η απάντηση του Ισραήλ είναι σφοδρή, μπλα μπλα μπλα. Έχουν σκοτωθεί πάνω από 64.000 Παλαιστίνοι, κυρίως γυναίκες και παιδιά. Και κράζουν την Χαμάς. Εντάξει. Δεν φταίει καμία Χαμάς. Εντάξει, δεν φταίει καμία Χαμάς που έβαλες το πόδι σου εκεί κάτω. Δεν φταίει καμία Χαμάς που εσύ πήγες εκεί πέρα και έχωσες τη μούρη σου χωρίς να σε έχει καλέσει κανένας, χωρίς να σου ανήκει εδώ και 2.000 χρόνια ούτε σπιθαμή από εκείνο και το κράτος. Έτσι, άμα θέλουν να μιλήσουμε για νομική επιστήμη, μπορούμε να μιλήσουμε κάλλιστα και πολύ εύκολα για νομική επιστήμη αν θέλουν λοιπόν οι φίλοι μας οι Ισραηλινοί και να τους πούμε ότι μέχρι και το 1947 δεν δικαιούνταν οι Εβραίοι ούτε σπιθαμή και ούτε γραμμάριο ούτε μισό λίτρο νερό από την γη της Παλαιστίνης. Ανήκει σε κάποιον άλλον. Το ότι εκτοπίστηκαν λαοί και άνθρωποι και καταβλισμοί για να μπορέσετε εσείς να ζήσετε εκεί κάτω και φυσικά και να ευδοκιμήσετε, έτσι, live and thrive που λένε και οι Αμερικανοί, πολύ ωραία, σημαίνει ότι κάποιοι άλλοι έπρεπε να φύγουν από εκείνες τις περιοχές σιγά σιγά και να πληρώσουν με το αίμα τους για αυτό το πράγμα μεταγενέστερα. Και επειδή βλέπω μερικούς πουσταράδες οι οποίοι σήμερα βρίζω, δεν πειράζει, έτσι κι αλλιώς έχω φάει μπαν, δεν υπάρχει για μένα ούτως ή άλλως κανένας λόγος να φοβάμαι τον αλγόριθμο, χαίστηκα λοιπόν. Και επειδή υπάρχουν και μερικοί πουσταράδες εδώ πέρα εγχώροι οι οποίοι μιλάνε για δικαιώματα του Ισραήλ, θα τους υπενθυμίζω εγώ πάντοτε ότι πήγανε σε μια χώρα η οποία τους δέχτηκε φιλόξενα και από την επομένη εβδομάδα της εγκαταστάσεώς τους σε αυτήν ξεκίνησαν τις βιαιότητες, τις βιοπραγίες, τις εχθροπραξίες και φυσικά ξεκίνησαν να υπονομεύουν την ειρήνη των γηγενών ανθρώπων που υπήρχαν εκεί. Γιατί το ακούσαμε και αυτό το άκρος αντιεπιστημονικό, αντιιστορικό σχόλιο ότι οι Παλαιστίνοι, οι βρωμοάραβες. Άκου λίγο. Κράτα τη γνώμη σου για τον εαυτό σου. Εντάξει, αυτά είναι ρατσιστικά σχόλια και ξέρω πάρα πολύ καλά ποιοι τα κάνουν αυτά τα σχόλια και έχω διαγράψει πολύ κόσμο από το Facebook επειδή τώρα τελευταία χρησιμοποίησανε πολύ προσβλητικούς χαρακτηρισμούς εις βάρος του λαού της Παλαιστίνης και τους έβριζαν με τα πιο χυδαία και ανάρμοστα λόγια, τους μπλόκαρα, τους διέγραψα κατευθείαν από το Facebook και εννοείται ούτε καν το πήρανε χαμπάρι τα τυπάκια. Γιατί μπορεί π.χ.
να συμπλέουν μαζί μου, έτσι, σε κάποιες απόψεις π.χ. για την αρχαία Ελλάδα, για τον χριστιανισμό, αλλά από εκεί και πέρα δηλώνω κατηγορηματικά ότι εγώ με ανθρώπους που έχουν μέσα τους βία, μίσος και ρατσισμό και εκφράζονται έτσι, είτε για τα αραβικά τα έθνη, είτε για τους Παλαιστίνιους, δεν μπορώ με τίποτα, ακόμα και για τους Ισραηλινούς, δεν μπορώ με τίποτα να το ανοιχτώ. Εγώ αυτό που καταδικάζω δεν είναι ο λαός του Ισραήλ, το έχω πει πάρα πολλές φορές. Εγώ αυτό που καταδικάζω είναι οι συγκεκριμένες πολιτικές που εφαρμόζονται, οι οποίες όπως βλέπουμε πλέον δεν είναι πολιτικές, αλλά είναι πολεμικές. Ωραία. Δεν είναι πολιτικές, είναι πολεμικές. Και νομίζω πως κανένας δεν μπορεί να με κατηγορήσει, κανένας, που βγαίνω και μιλάω για ειρήνευση. Κανένας. Υπάρχει κάποιος που μπορεί να κατηγορήσει κάποιον, Έλληνα και μη YouTuber, ο οποίος κάνει συνεχώς εκκλήσεις και λέει να υπάρξει ειρήνη στην περιοχή? Ακόμα και αν θέλετε να το πείτε νομικά. Όχι φυσικά. Κανένας. Γι' αυτό σας λέω ότι είμαι η μοναδική ίσως φωνή στην Ελλάδα και πρέπει να κάνετε like και να κοινοποιήσετε αυτή την εκπομπή. Είναι στα δικά σας τα χέρια, να ξέρετε. Όχι μόνο στα δικά μου. Εγώ βγαίνω, έτσι, εκφράζω μια φωνή της λογικής και από εκεί και πέρα είναι στο δικό σας το χέρι, έτσι. Αυτό να μην το ξεχνάτε. Είναι στο δικό σας το χέρι να στήριξετε κάποιες εκπομπές που κάνω. Είναι στο δικό σας το χέρι να γράψετε σχόλια θετικά σε αυτά που λέω. Είναι στο δικό σας το χέρι να κάνετε like και στο δικό σας χέρι να κάνετε κοινοποίηση. Όχι μόνο στο δικό μου. Αυτό πάντοτε να το θυμάστε. Εντάξει. Γιατί λέει ο άλλος, ποια είναι η δύναμη μου? Η δύναμή σου είναι αυτή. Να επηρεάζεις και να συνεπηρεάζεις τους υπόλοιπους ανθρώπους που υπάρχουν τριγύρω μας. Και αν χρειαστεί πολλές φορές να διαφωνήσεις μαζί τους, ναι, σε καλό να διαφωνήσεις. Δεν λέμε να σκοτωθείτε ο ένας με τον άλλον, αλλά λέμε να διαφωνήσεις. Λέμε να πράξεις. Λέμε να λογομαχήσεις αν χρειαστεί. Δεν λέμε να πιάσεις τα χέρια, να λογομαχήσεις, να φέρεις αντιρρήσεις, να μιλήσεις και πολλές φορές να αντιμιλήσεις. Να πεις ότι αυτά που συμβαίνουν εκεί κάτω με τα παιδάκια τα οποία λιμοκτονούν, μπορώ να φανταστώ ότι δεν τα κάνει η Χαμάς, ούτε η Χαμάς τα βγάζει στη φόρα με την κάμερα, έτσι. Ούτε η Χαμάς κόβει την ανθρωπιστική βοήθεια, ούτε η Χαμάς καταλαμβάνει πλοία τα οποία φτάνουν εκεί με στρατιώτες. Προσέξτε το αυτό. Προσέξτε αυτό. Πηγαίνει ανθρωπιστική βοήθεια στην Παλαιστίνη και παρακαλώ πολύ, στρατιώτες του Ισραήλ το καταλαμβάνουν. Τι είναι αυτό? Πράξη κατά της ανθρωπότητας. Το να στερήσεις από κάποιον φάρμακα, νερό, αλεύρι, βασικά είδη ανάγκης και ένδυση, για μένα είναι κατάφορη παραβίαση όλων των ανθρώπινων δικαιωμάτων και εννοείται συνέχεια των εμπριστικών πολιτικών που εφήρμοζαν οι Γερμανοί το 1940. Δεν μπορεί κανένας απολύτως να καταρρύψει αυτά τα επιχειρήματα. Τα βίντεο υπάρχουν και μιλάνε από μόνα τους και δεν είναι ένα, είναι δεκάδες εκατοντάδες. Αυτοί που μιλάνε για δικαστήρια να προσέξουνε, γιατί όταν όλα αυτά εκδικαστούν, που θα εκδικαστούν, να το ξέρετε, καθώς πάρα πολλές χώρες, μεταξύ των οποίων και η Βραζιλία αλλά και η Γαλλία, έχουν υποβάλει στα διεθνή δικαστήρια αγωγές κατά του Ισραήλ, τότε να δούμε τι θα γίνει. Και αν χρειαστεί μπορούμε να το φτάσουμε και όλοι μας στα άκρα, όλοι οι πολίτες, όλοι εμείς, έτσι, και να τα βγάλουμε όλοι στη φόρα. Γι' αυτό λοιπόν ας κατέβουν για ακόμα μια φορά οι τόνοι, να σταματήσει αυτό που συμβαίνει εκεί κάτω και θα πω κάτι πολύ ξεκάθαρα προς τον σιωνισμό. Αγαπητοί μου σιωνιστές, αν έχετε σκοπό
να πάρετε τη Γάζα με κάθε κόστος. Ωραία. Πείτε λοιπόν στους φίλους σας τους Αμερικάνους και τους Γερμανούς να έρθουν με ειδικές αποστολές. Ακούστε λίγο τι θα σας πω, όποιος μπορεί αυτά να τα μεταφέρει. Λοιπόν, να έρθουν με ειδικές αποστολές, να κάνουν εκένωση του πληθυσμού, να μην πεθάνουν και άλλοι άνθρωποι. Έχουν πεθάνει ήδη πάρα πολλοί. Το ποσό είναι τρελό, από 60 μέχρι 200.000. Λένε ανεξάρτητοι οργανισμοί. Ωραία. Και πάρτε τους στη Γερμανία και στην Αμερική και αφήστε τα αδέλφια σας τους Ισραηλινούς να κάνουν με την ησυχία τους το Χαρέτς Ισραήλ, το μεγάλο Ισραήλ. Δεν είναι γαμάτι αυτή η λύση. Δεν είναι τέλεια αυτή η λύση. Δεν θα είναι έτσι όλοι ευχαριστημένοι. Τι πιστεύετε? Δεν θα είναι όλοι χαρούμενοι. Ωραία. Αφού λοιπόν ξέρουμε ότι Γερμανία και Αμερική και Ισραήλ είναι ουσιαστικά, φαίνεται, ο ίδιος άξονας, ωραία. Πάρτε τους, φυγαδέψτε τους Ηνωμένες Πολιτείες, έτσι, Αραβικά Εμιράτα που είναι δικά σας πάλι, ή η Σαουδική Αραβία που πάλι είναι δική σας, πάλι δική σας είναι, έτσι. Λοιπόν, τους ανθρώπους μην τους ταλαιπωρείτε άλλο, ωραία, παππούδια, γιαγιάδες, παιδάκια, φτιάξτε εκεί πέρα καταβλισμούς. Οι Σαουδάραβες έχουν δισεκατομμύρια, έτσι. Μπορείτε να καταλάβετε πόσο πουστόψυχοι είναι μερικοί άνθρωποι, πουστόψυχοι, μέχρι το κόκαλο μέσα εδώ, μέχρι το αίμα, μέχρι το αίμα μέσα είναι πουστόψυχοι μερικοί άνθρωποι, γιατί έχουν δισεκατομμύρια, αν όχι 3 εκατομμύρια, έτσι αναφέρομαι σε συγκεκριμένες αραβικές χώρες, ωραία, έχουν 3 εκατομμύρια περιουσία και δεν λένε ελάτε ρε μαλάκες να κάνουμε ένα summit, ένα meeting όλες οι αραβικές οι χώρες και να πούμε, να μιλήσουμε με 10 εκπροσώπους της Παλαιστίνης και να τους πούμε παιδιά, θέλετε να σας μεταφέρουμε, μιας και είναι και αχανής, στη Σαουδική Αραβία, στα Εμιράτα, στο Κατάρ, όπου στις μάνας σου το από αυτό θέλεις. Πολύ ωραία. Πάρ' τους, μετέφερε τους εκεί, εσύ κάνε like, κοινοποίησε αυτά που λέω, μόνο μην με κοιτάζεις, έτσι. Λοιπόν, μην με κοιτάζεις μόνο και πάρ' τους εκεί. Πάρ' τους εκεί και κάνε τους ό,τι θέλεις. Κάνε τους ό,τι θέλεις. Έτσι. Αυτά για σήμερα. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Πιστεύω ότι τα είπα όλα. Ο κόσμος έξυπνος είναι και οι Ισραηλινοί είναι πολύ έξυπνοι. Έτσι. Να πιάσουν τα μηνύματα εύχομαι. Εσείς χτυπήστε το καμπανάκι σας, όπως πάντα θετική, κάντε like, κοινοποιήστε αυτή την εκπομπή face to face, εντάξει. Από στόμα σε στόμα ή face to face, WhatsApp, Viber, Messenger, τα ξέρετε πλέον, για να μπορέσουν και άλλοι άνθρωποι να ακούσουν αυτές τις αλήθειες και πραγματικά από ένα σημείο και μετά να μην σας ενδιαφέρει αν διαφωνούν με αυτά που λέω ή όχι. Αν διαφωνούν, μην τους ξαναμιλήσετε. Γιατί σημαίνει ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν μεγάλο πρόβλημα. Όποιος δεν μπορεί να στερνιστεί βαθύτατες ανθρωπιστικές αλήθειες πρέπει να παίρνει το μπούλο από το περιβάλλον σας, γιατί είναι ανάξιος και θα σας την κάνει και θα σας την φέρει στην πρώτη ευκαιρία. Οπότε είναι η μία και η άλλη. Κοινοποιήστε και αν τυχόν σας πούνε μα μουσουτού ο θετικός είπε έτσι, πείτε τους μαλακά, μαλακά, ο θετικός δεν έχει σχεδόν ποτέ άδικο, γι' αυτό κάτσε σούζα, πάρ' τον μπούλο και βούλωνε. Αυτά.